Φωνάω από εδώ, ο Αντώνης έχει γενέθλια σήμερα. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Δεν λέω ότι θα να ξέχασα του Αντώνη τα γενέθλια αυτά, αλλά λίγο θα τα θυμάται. Αυτό που λέγαμε το στοιχείο το ιδιαίτερο που βάζει. Τώρα εμείς το πήραμε αυτό το ρομπότ, δεν το αγοράσαμε για να... Το χορό δεν το προγραμματίσαμε, τον είχε από μόνο μέσα. Αλλά δεν το πήραμε το ρομπότ για να παίζουμε και να κάνουμε έτσι εντύπωση στον κόσμο. Οπότε ας δούμε και μια εφαρμογή που αναπτύξαμε εμείς και μια και είμαστε στην Ελλάδα κάτι πιο ελληνικό και παραδοσιακό. Παραδοσιακής μουσικής, στον πρώτο ωραία. Και όπως είπατε, τις εφαρμογές που κάνουμε εδώ πέρα δεν είναι επιτυχίες, τις έχουμε συνδέσει με κάποια αντικείμενα του τμήματος και του Πανεπιστημίου. Το Πανεπιστήμιο προσφέρει μαθήματα από τον διεθνής διαλέκτου σε ενήλικες δωρεάν σε όποιον ενδιαφέρεται. Οπότε στο κομμάτι αυτό εμείς μελετάμε αν αυτό το εργαλείο είναι ένα τεχνολογικό εργαλείο για την εκπαίδευση. Άρα, αν μπορεί εκεί να συνεισφέρει κάτι, μια εφαρμογή είναι, ας πούμε, θα παίξει. Έρχεται ο ενήλικας απόγευμα να παρακολουθήσει το πρόγραμμα. Η εκπαίδευση ενηλίκων έχει συγκεκριμένους στόχους πολύ διαφορετικούς και συνθήκες από αυτές που ισχύουν στο σχολείο σε εσάς. Άρα πρέπει να είναι και λίγο διαφορετική. Λίγο έρχεται κουρασμένος να έχει ερεθίσματα για περισσότερη συμμετοχή στο μάθημα, αλλά και με έναν αναλλακτικό τρόπο, πιθανώς και βιωματικό και με το σώμα του να συμμετέχει σε αυτή την εκπαίδευση. Οπότε ας δούμε λίγο μια τέτοια άσκηση. Ποιος από εσάς θα θέλει λίγο να δει ποντιακά να μάθει, στην ποντιακή διάλεκτο. Έλα, να σου τελειώσει μπροστά. Λοιπόν. Please wait. Let's see. Please wait. Oh, I found it. Μέρα το sharing το δεξί. Τι όμορφα τα γρίξεσα. Μέρεν το ποδάρι το ζερβό. Έπε το ποδάρι το ζερβόν είπας. Επιπλήττει κιόλας. Μέρεν το κεφάλι. Επέρες άριστα. Μέρεν το ποδάρι το δεξί. Έπε το ποδάρι μου το δεξίν είπας. Μέρεν το σέριν το ζερβόν. Αριστούχος είσαι. Λοιπόν, οπότε αυτή είναι μια άσκηση εκπαιδευτικής μορφής. Πάλι είπα ότι την άσκηση αυτή την κάναμε, αλλά για να δούμε πώς προχωράνε τα πράγματα και πώς δουλεύουν για ένα τέτοιο εργαλείο του μέλλοντος, που όπως βλέπουμε θα είναι κοντά. Στην πραγματικότητα, μια εκτίμησή μου είναι ότι τώρα αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό πολλούνται ρομπότ για να τα πάρει στο σπίτι και να σου κάνουν παρέα. Να υπάρχουν στο σπίτι και να σου δίνουν διάφορα ερεθίσματα. Πιστεύω ότι από τον χρόνο στην Ελλάδα πιθανώς θα αρχίσουμε να έχουμε τέτοια και για να δούμε σε μια μορφή υπηρεσίας, έστω ότι το πήραμε για να μας είναι υποδοχή σε ένα ξενοδοχείο. Έστω ότι είμαστε στο Sunny Resort και έρχονται οι τουρίστες. Για να δούμε τι θα μας έλεγε. Welcome to Sunny Resort. I wish you had to enjoy your summer vacations.
Привет. Здравствуйте. Добро пожаловать в Sunny Resort. Я желаю вам, чтобы наслаждаться летних каникулах. Λοιπόν, όπως είδατε μας καλωσόρισε στα αγγλικά και όσοι παίζετε και Counter Strike καταλάβατε ότι ήταν και στα ρώσικα τα υπόλοιπα. Οπότε, αυτή ήταν η παρουσίαση του NOW ή αλλιώς ενός ρομπότ κοινωνικής αρρωγής, κοινωνικής υποστήριξης, που είναι για εφαρμογές για το σπίτι, για την εκπαίδευση, για το νοσοκομείο. Και τώρα θα σας αποχαιρετήσουμε, οπότε NOW πάμε να φύγουμε. Και ευτυχώς, άμα έχετε δυσκολίες με τα ρομπότ στο μέλλον, έχουν και ένα κουμπί.